Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Εγώ θα ήθελα από τα λόγια που θα πω να έχω δίπλα μου και το φίλο του Σπύρου τον Κάλλο. Ο φίλος μάλιστα διακρίνεται εδώ πέρα το τόπο μας για τα υλοπανθηναϊκά του αισθήματα και είναι και αυτός που πήρε την πρωτοβουλία μέσω του ΔΟΠΑΚΟΥ, του προσώπου που προεδρεύει, να γίνει αυτή η όμορφη εκδήλωση για έναν άνθρωπο που στο δικό μου το μυαλό, εκτός από στρατηγό, γιατί έτσι έμαθα το προσωνύμιο που έχει ένας άνθρωπος που άφησε ανεξίτη τη σφαγίδα του, όχι μόνο στο χώρο του ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά μπορώ να πω στο παγκόσμιο ποδοσφαίρο, έμεινε και ένας αιώνιος έφορος. Είχα τη χαρά και την τιμή τον Μάιο να τον βραβεύσω σε ένα αγώνα αντίπαλο της ομάδας της UNICEF. Μας κάνει την τιμή να έχει έδρα την πόλη μας. Και κάποτε είχα και εγώ την τιμή, όχι πρόσφατα, δηλαδή να πάρω το ίδιο νούμερο που είχε και ο στρατηγός. Βέβαια, όχι γιατί μπορώ να φτάσω τη δική του ποδοσφαιρική αξία, ούτε φαντάζομαι ότι αυτά τα οποία έχει σε ένα πανέμορφο βιβλίο Λεύκομα είναι όλη η μαγεία η οποία έχει υπέψει σε αυτά τα χρόνια και μεγάλες γενιές. Ακόμα δηλαδή το γιο μου είναι μικρός, μάλλον τον έχασα για τα φιλολογιακά μου αισθήματα εγώ και τον έχει κερδίσει ο Αϊχαλής Μίμης. Κάποιος φίλος έχει πει άλλο μπράβο. Και τα παιδιά μου είναι πολύ μια λόγια εδώ πέρα από το Πρόεδρο, θα το πω δυνατά. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που έχω την τιμή ως δήμαρχος αυτής της πόλης, μαζί με τον Βασίλη Κουστικίνη που διοικούν από το Δήμο, να φιλοξενούμε σε αυτό το πανέμορφο χώρο τον Λούκο Μάσο. Δεν θα πω πολλά για να πει και δύο λόγια ο Σπύρος. Θέλω μόνο, αγαπητέ Μίμη, να σου προσφέρω ένα αναμνηστικό για το πέρασμά σου από το όμορφο χώρο του Δήμου Ραφίνας, γιατί ο Δήμο Ραφίνας ερχόσουνα και πιστεύω ότι θα συνεχίσει να έρθεις. Έχεις πολύ καλούς, είχες πολύ καλούς φίλους, ένα καλό φίλο, ο οποίος έχει δικό μου και τον έχουμε κάθε, τον Παναγίου του Σκούφου. Μάλιστα, η πόλη μας έχει κοιμήσει με το όνομά του το Δημοτικό Στάδιο δίπλα και αγωνίστηκες και πρόσφατα. Σου χαρίζουμε αυτό να το έχεις την προτύπηση να θυμάσαι εδώ πέρα και εμείς να θυμόμαστε φωτογραφίες, να θυμόμαστε φωτογραφίες,